Στην Ελλάδα. Είναι για μας σημαντική ευκαιρία η επίσκεψή σας για να αναδείξουμε τις μακρόχρονες σχέσεις φιλίας και τα θερμά συναισθήματα που τρέχουν οι δύο λαοί. Żeby przypomnieć o tym, że łączą nas serdeczne stosunki, przyjaźni, które jeszcze mogą być bardziej pogłębione. Μακρόχρονε σχέσει, άλλωστε αυτό το μαρτυρά το γεγονό ότι σε δύο χρόνια θα γιορτάζουμε τα 100 έτη επίσημων διπλωματικών σχέσεων ανάμεσα στι χώρε μα. Πράγμα που σκοπεύουμε να αναδείξουμε και μέσα από μια υπογραφή συμφωνίας ανάμεσα στα δύο Υπουργεία Εξωτερικών για την αναβάθμιση της συνεργασίας ανάμεσα στις δύο χώρες. Te długoletnie stosunki również wynikają z tego, że nasz kraj za dwa lata i Polska będzie świętować 100 lat od rozpoczęcia dyplomatycznych stosunków. I chcielibyśmy przypieczętować to stulecie, podpisując umowę pomiędzy ministrami spraw zagranicznych. Και βρισκόμαστε σε δύο διαφορετικά σημεία του ευρωπαϊκού χάρτη. Εν τούτης, ως χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, αλλά και χώρες που βρισκόμαστε στα ανατολικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βρισκόμαστε σε ένα διαρκή διάλογο, η αναβάθμιση του οποίου θα ήταν κατά την άποψή μου ιδιαίτερα επωφελής για να αντιμετωπίσουμε τις σύγχρονες προκλήσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και να εμβαθύνουμε τη συνεργασία μας σε τομείς ενδιαφέροντος που έχουν να κάνουν τόσο με την οικονομία, το εμπόριο, την ενέργεια, τις επικοινωνίες, τις μεταφορές. Pomimo tego, że znajdujemy się na dwóch różnych miejscach w Europie, na europejskiej mapie, jednakże oboje należymy do NATO. Oba nasze państwa strzegą zewnętrznych granic Unii. Tak więc sądzę, że dialog pomiędzy nami będzie bardzo owocny i mamy ambicje, żeby Unia Europejska potwierdziła to, ustanawiając αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, θέλω να για άλλη μια φορά να σας καλωσορίσω και να εκφράσω τη βεβαιότητά μου ότι η επίσκεψή σας ήταν ένα σημαντικό ορόσημο στην ευάθμιση των σχέσεων ανάμεσα στις δύο χώρες. Przedtem nie dokończyłam. Chodzi o to, że oba kraje powinny współpracować ze sobą w kwestiach finansowych, handlowych, ekonomicznych i wierzę, że tak się stanie i również w innych kwestiach będzie nasza współpraca bardzo owocna. Panie premierze, bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie i za tą możliwość spotkania. Ogromnie się cieszę, że mogę być obecny w Grecji. Ευχαριστώ πάρα πολύ θερμά για την αγκάρδια υποδοχή που μας φυλάξατε, καθώς και για τη δυνατότητα συναντήσεις μαζί σας και τη δυνατότητα συνομιλίας. Ta satysfakcja jest dla mnie tym większa, że od wielu, wielu lat nie było już tutaj w Atenach wizyty polskiego prezydenta i mam nadzieję, że ta moja wizyta pozwoli nadać naszym relacjom nowe, przyspieszone tempo. Η ικανοποίησή μου είναι ακόμα μεγαλύτερη, λαμβάνοντας υπόψη ότι στο διάστημα των 17 ετών δεν πραγματοποιήθηκε προεδρική επίσκεψη στη χώρα σας και ευελπιστώ ότι η σημερινή μου επίσκεψη θα αποτελέσει ένα ορόσημο στις αμοιβές μας σχέσεις και θα δώσει νέα όθηση στην αμοιβά συνεργασία. Πρέμιερ подкреślił, przez już prawie 100 lat naszych relacji dyplomatycznych Polacy mogli liczyć wielokrotnie na Greków i Grecy mogli liczyć na Polaków.
Όπως είστε αναγνωρίσατε, κύριε Πρωθυπουργέ, διανύουμε σχεδόν 100 έτη από τη σύναψη των επίσημων διπλωματικών σχέσεων. Σε αυτό το διάστημα, τόσο οι Πολωνοί όσο οι Έλληνες είχαν τη δυνατότητα να αλληλοστηρίζονται έμπρακτα. Z całą odpowiedzialnością zaręczyć panu premierowi, że Grecja jest w Polsce krajem bardzo lubianym. Ιδιαίτερη ευθύνη μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι η Ελλάδα είναι πάρα πολύ αγαπητή χώρα στους Πολωνούς πολίτες. Gdyby tak nie było, to nie byłoby miliona polskich turystów rocznie, panie premierze. Αν δεν ίσχυαν αυτά που πρώτο ανέφερα, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε περήφανοι για 1 εκατομμύριο Πολωνών που επισκέπτονται τη χώρα σας. Natomiast faktycznie są na pewno przestrzenie, w których potrzebna nam jest większa dynamika współpracy. Αναμφίβολα όμως υπάρχουν πάρα πολλά πεδία όπου μπορούμε να αναπτύξουμε ακόμα μια μεγαλύτερη δυναμική στη σχέση. Zwłaszcza zależy mi na tym, żeby pogłębiać współpracę gospodarczą i wzajemną wymianę handlową. Με ενδιαφέρει ιδίως η εμβάθυνση της οικονομικής συνεργασίας και η ανάπτυξη εντατικότερων εμπορικών σχέσεων. Cieszę się bardzo, że będę miał sposobność spotkać się z wielkimi armatorami greckimi. Χαίρομαι ιδιαίτερα που θα έχω την ευκαιρία να συναντηθώ με ισχυρούς Έλληνες εφοπλιστές. Mam nadzieję, że ta współpraca morska i stoczniowa będzie się mogła między naszymi krajami rozwinąć. Και ευελπιστώ ότι αυτή η συνεργασία στον θαλάσσιο και στον ναυπηγικό τομέα θα διζωθεί μια νέα όθηση και θα αναπτύσσεται.